Στα πολιτικά δρόμενα, αποκλειστική συνέντευξη στο Μήνυμα TV έδωσε ο κύριος Νάσος Αθανασίου, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος όμως είπε κάποια πράγματα στον ρεπόρτερ μας, τον πολιτικό συντάκτη Θανάση Κύρια. Συνδεόμαστε με τον Θανάση Κύρια λοιπόν για να μας δώσει κάποιες λεπτομέρειες. Θανάση, καλησπέρα. Καλησπέρα, Παναγιώτα. Αποκλειστική συνέντευξη έδωσε ο κύριος Αθανασίου και παλιός βετεράνος της δημοσιογραφίας στο Μήνυμα TV, λέγοντας ή παραμείνοντας ουσιαστικά το ταξίδι του κυρίου Τσίπρα στη Λέσβο και για τις διαδηλώσεις. Μίλησε και για τις εκλογές, θεωρώντας ότι συμφέρει την κυβέρνηση να ολοκληρώσει τη θητεία. Ενώ τέλος μίλησε για την περιφέρεια Αττικής, βουλευτής της περιφέρειας Αττικής είναι άλλωστε, και είπε ότι η έλευση να αλλάζει, ενώ πλέον η Αττική έχει τη δυνατότητα για δορυφορικές πόλεις. Πάμε να δούμε λοιπόν το ρεπορτάζ. Κυρία Γεννηματά, ακολούθησε τον κύριο Μητσοτάκη ζητώντας εκλογές. Είχαμε επίσης την τοποθέτηση της κυρίας Αξιόγλου, η οποία μίλησε ότι καλύτερα με τους Ανέλ. Χθες, συνέντευξη που είχαμε με τον κύριο Φίλη, θεώρησε ότι ο όμορφος πολιτικός χώρος είναι το κίνημα αλλαγής. Πρώτα απ' όλα, αν εκτιμάται θα υπάρξουν άμεσα εκλογές, δηλαδή τα σενάρια αυτά που διακινούνται, και ποιος θα είναι ο πολιτικός σας σύμμαχος πριν ή μετά τις εκλογές. Λοιπόν, πρώτον, εγώ είμαι υπέρ των σταθερών κυβερνήσεων και υπέρ της εξάντλησης των τετραετιών. Υπήρχε, ξέρετε, ένα άρθρο και στο παλιό Σύνταγμα που άλλαξε επί Ανδρέα Παπανδρέου, ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, όταν διαπιστώνει δυσαρμονία μεταξύ κυβέρνησης και λαϊκού συστήματος, μπορεί να προκηρύξει εκλογές, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Αυτή η διάταξη, η συνταγματική, αφαιρέθηκε. Τώρα μπορεί να προκηρυχθούν εκλογές για μείζον εθνικό θέμα. Δηλαδή, για να γίνουν εκλογές, πρέπει να βγει ο Πρωθυπουργός και να πει: έχω αυτό το μεγάλο θέμα και πρέπει να προσφύγω στις κάλπες. Αποτελεί προσωπική μου θέση ότι αν γίνει που εύχομαι να γίνει αναθεώρηση του συντάγματος, ότι πρέπει περιοριστικά να αναφερθούν αυτοί οι σπουδαίοι λόγοι για τους οποίους πρέπει να διαλύεται μια Βουλή και να προκηρύσσονται εκλογές. Δεν θέλω να προχωρήσω σε χαρακτηρισμούς. Θα μπορούσα. Είναι και έτσι ένα σπόρο αυτό το οποίο τουλάχιστον εμένα δεν με ευχαριστεί. Αλλά δεν νομίζω ότι ζητάς εκλογές όταν έχεις να κλείσεις θέματα όπως της απομείωσης, της ρύθμισης του δημόσιου χρέους, του κλεισίματος της τέταρτης αξιολόγησης, του Σκοπιανού, γιατί όχι, τόσο μεγάλων θεμάτων. Έχεις την υπομονή να περιμένεις τουλάχιστον μερικούς μήνες. Αλλά τώρα θα πάμε όμως και στην περιφέρειά σας. Θα θέλαμε να μας αναφέρετε κάτι από την προσωπική σας δράση, να μας πείτε, να δείξετε τα προβλήματα ή τα οτιδήποτε έχει σχέση με την περιφέρειά σας. Μια και είστε από τον Ασπρόπυργο, θα μιλήσω έτσι για τη γειτονιά σας. Η απάντηση μπορεί να δοθεί σε δύο επίπεδα. Πρώτον, έχουμε την Ελευσίνα πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης. Επειδή αυτό πρόκειται να συμβεί με βεβαιότητα και επειδή τώρα πολιτιστική πρωτεύουσα δεν αναδεικνύεται μια πόλη όπως παλιά, πάρε τόσα και κάνε δουλειές, είναι σαν τα μνημόνια. Κλείνεις φακέλους και σαν τους Ολυμπιακούς Αγώνες για να τους πάρει μια πόλη πρέπει να κλείνει φακέλους. Όλη η προσοχή μας πρέπει να στραφεί αυτή την εποχή στην Αλευσίνα και ήδη γίνονται κινήσεις. Από ό,τι ξέρω, ξεκαθαρίζει το παραλιακό μέτωπο. Αυτό θα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το παραλιακό μέτωπο, το μέτωπο της Ελευσίνας, νομίζω ότι με αυτά που έχει προγραμματίσει το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας, την απομάκρυση των ναυαγίων και όλης εκείνης της σκουριάς, νομίζω ότι θα αλλάξει όψη. Χρειάζονται όμως και άλλα πράγματα. Σε ένα επίπεδο μπορείς να πεις αυτό, αλλά μια και μιλάτε για την Αττική, γιατί δεν είμαι βουλευτής μόνο της Ελευσίνας, είμαι της Αττικής. Δείτε, η Αττική αρχίζει να έχει τώρα μια ευκαιρία και τι εννοώ. Και δεν βρίσκω και πολλούς συμμάχους σε αυτό που λέω. Μάλλον αποφεύγουν ακόμη και να το σχολιάσουν. Στην Αττική έχει μαζευτεί για να χοντροκόψω η μισή Ελλάδα. Το πρόβλημα της Αττικής δεν λύνεται χωρίς τη συνδρομή άλλων πόλεων. Η Αττική έχει ανάγκη από δορυφορικές πόλεις. Ο κύριος Τσίπρας επισκέφθηκε την Μυτιλίνη, στο οποίο δέχτηκε και ιδιαίτερη κριτική από την αντιπολίτευση και όχι μόνο, από τους τοπικούς φορείς για το μεταναστευτικό και για το ΦΠΑ. Θα θέλαμε πρώτα απ' όλα την τοποθέτησή σας
και ως προς την ομιλία του κυρίου Τσίπρα και η γενικότερη κατάσταση. Λοιπόν, εκείνο που προβλήθηκε ήταν η διαδήλωση που έγινε. Μάλιστα, σε ένα τίτλο διάβασα «Περικυκλωμένος ο Τσίπρας ενώ μιλούσε». Ναι, διαδήλωση. Αλλά ο Τσίπρας ήταν εκεί. Πρόβλημα με τους μετανάστες. Ναι, αλλά ο Τσίπρας ήταν εκεί. Πρόβλημα με τους καταστηματάρχες. Ναι, αλλά ο Τσίπρας ήταν εκεί. Τα προβλήματα δεν πρόκειται ποτέ να πάψουν να υπάρχουν. Και νομίζω ότι ο κάθε πρωθυπουργός πρέπει να κάνει αυτό που έκανε εχθές ο κύριος Τσίπρας. Να είναι εκεί, στο πρόβλημα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Όλα τα άλλα τα θεωρώ δευτερεύοντα.